Εσύ τώρα τραβάς βίντεο. Τραβάω κάτι τώρα, τι τραβάω. Σαν πυρμήν για να κουβαλάνε σιτάρι. Φοβερά πλάνα στο γήπεδο του Χαροπού. Αυτή τώρα η εκτελεί το πλάγιο δεξί εξτρέμ, δίνει στον αμυντικό χαφ, ναι. Προωθεί το αμυντικό χαφ στη θερμοπηγή, δίνει στο 10, σουτάρει το 10 και out. Ο Τέο γιατί βγαίνει ρε μαλάκα? Γιατί βγαίνει εδώ ο Τέο? Για να ελέγξει Να ελέγξει τι? το γκολ. Κάτσε στη γραμμή ρε μαλάκα. Κάτσε στη γραμμή. Γρηγοριάδης δίνει για το Πιπελάρη. Πιπελάρης πάντα με την μπάλα, μπερδεύεται, Πιπελάρης. Βγάζει στο Τόλι σκέτο. Τόλις, ο Λίνστον, Τζίμι. Τζίμις ανεβαίνει, γνωστός Τζίμις. Μαλακαίο Τζίμις, τρίπλα. Λογικό ήταν. Τρώει και δίνει και μια κλωτσιά, γυρίζει πίσω, συγγνώμη. Δεν το ήθελα. Αυτό γκολ βάλε! Άστι να βγει, φωνάζει Τέο. Δεν καταλαβαίνω συμπαίκτης ότι πρέπει να βγει μπάλα έξω γιατί έχει παίκτη.